ένα από τα περίεργα αυτών των εκλογών καταγραφεί και αυτή η περίοδος της μη παρουσίας ή των καταγγελιών των δημοσιογράφων, της δημοσιογραφίας κλπ. Και οι δημοσιογράφοι πάνω απ' όλα πιστεύω ότι κάνουν πολύ σωστά τη δουλειά τους. Τιμούμε όλα τα μέσα, τιμούμε και αυτούς που μας τιμούν και αυτούς που κατά καιρούς μας εγκαλούν. Γιατί αυτή είναι η δουλειά του δημοσιογράφου. Αυτή είναι η δημοκρατία, αυτή είναι η ελευθερία στην δημοκρατία, αυτή είναι η ελευθερία στην δημοσιοποίηση των θέσεων και των απόψεων του καθενός. Αλλήμον εάν όταν ο κύριος Πασανικολάκης γράψει κάτι που δεν μου αρέσει, να τον πάρω τηλέφωνο και να του πω τι θα τον κάνω. Που μπορεί να λέγεται αλλά που να μην γράφεται. Ή να στραβώσει στην παρουσίαση στην τηλεόραση η κυρία Κουλιά και να την πάρω τηλέφωνο και να της πω ότι θα την μαστιγώσω. Κάποιοι άλλοι είπαν ότι θα κάνουν κάτι άλλα πράγματα σε κάποιους δημοσιογράφους που δεν τους άρεσαν αυτά που έγραφαν. Δεν νομίζω ότι θα έκανε κανείς από την παράδοξή μας όμως αυτά. Και με ένα απλό κινητό τρίτης γενιάς, όχι απλώς καταγράφεις ομιλίες, αλλά καταγράφεις και πρόσωπα, καταγράφεις και σκηνές. Αυτό λοιπόν το πράγμα υπάρχει. Νέα υπηρεσία Vodafone Spyline. Παρακολούθησε τα τηλέφωνα που θέλεις και άκουσε τα μυστικά που σου κρύβουν. Vodafone Spyline.